Τι πάθαμε πάλι με τον περίδρομο κατεβάσαμε. Και αυτή η μάνα σου αδερφάκι μου με τα σουτζουκάκια να πούμε. Σαν βότσα να τα κάνει. Μπαμ και κάτω. Η μαμά μου, αγάπη μου, δεν μαγειρεύει. Κεντάει. Κεντάει. Αυτή φταίει που εσύ σαβούριασαι σαν να μην σου έχω φτιάξει ποτέ τίποτα εγώ. Η αλήθεια είναι πως μέσα σε περιλακώσει από τότε που παντρευτήκαμε στις μακαρονάδες. Ούτε ο Μαστρογιάννη δεν έχει φάει τόσες πολλές μακαρονάδες σε δύο χρόνια που είμαστε παντρεμένοι. Ο Μαστρογιάννη, αγάπη μου, είναι σταρ, ενώ εσύ είσαι υδραυλικός. Ο Μαστροβλάση. Γιατί... Μην έχεις και παράπονο τώρα. Κάτσε ρε Νωράκη, γιατί ξηγεσαι δηλαδή. Σαν βασίλισσα έχω. Και την αμαξάρα σου, και τα πλυντήριά σου, και τα μπουζούκια σου, και τις ακοπές σου στην Κέρκυρα και την τηλεόρασή σου. Ναι, την ασπρόμαυρη. Δεν έχει βγει ακόμα η κυτρινοπράσινη, πώς να πας την πάρω. Ναι, και να βλέπω εγώ τον άγνωστο πόλεμο σαν να έχουμε πάθει συσκότηση. Ω, ποκρίνια, αδελφάκι μου. Καλά λέει ο πατέρας, σαν τη μάνα σου είσαι. Όλο τηλεόραση να πούμε. Η βουγιουκλάκι πάγινε, η βουγιουκλάκι αδυνάτησε, πόσο χρόνο είναι η βουγιουκλάκι κτλ. Ναι, ενώ θα έπρεπε να κάνω ό,τι κάνει εσύ κάθε Κυριακή. Να τρέχω στα γήπεδα και να βλέπω τον Ολυμπιακό και Παναθηναϊκό, έτσι. Νωράκι, σε παρακαλώ πάρα πολύ, ε. Μη σκοτωθούμε τώρα. Το ποδόσφαιρο είναι τέχνη και ο Ολυμπιακός είναι θρησκεία. Τι καλλιέργεια, Θεέ μου. Εγώ δεν παντρεύτηκα υδραυλικό. Παντρεύτηκα το σήμα τον υπαρξιστή. Πού τα δημιούργησε αυτό, ναι. Τον είχε ο Μαστοράκης προχθές στην τηλεόραση. Καλά. Νωράκι. Ναι. Να σου πω κάτι. Τι. Έλα, να σου πω. Για πες μου. Να σου πω. Να σου πω, Νωράκι μου. Α!